μιζέρια και τη φυλακή. Δεν θα γίνεις ποτέ μεγάλη και τρανή. Θα μείνεις για πάντα μια τσούβια φορμή. Έμα, μια σταλιά μέρος. Άκου, μικρά Αγγλία. Τρομάρα μας, μικρά Αγγλία, ουδέ μία σχέση με τη μεγάλη, είμαι σίγουρη. Ε, πώς. Έχει πολλά βαπόρια. Και ψεροφαντασμένους. Που μεγαλοπιάνονται και ονειρεύονται μεγαλεία. Και θαλασσοκρατίες. Έχει και ωραίους καραβομαραγκούς όμως. Τι να τον κάνεις τον καραβομαραγκό. Κορνίζα. Not for me, darling. Never. Ούτε καπετάνιος, ούτε μηχανικός, ούτε ελοστρόμος. Ποτέ. Ποιος. Πού. Εκεί. Κακομοίρες μου. Αν έρθει τσιμουδιά για τον Ντέιβιτ. Μόνο εσείς το ξέρετε και η Κατερίνα και η Δίστρα που είναι τάφος. Η αδερφή σου. Δεν μου λέει τα δικά της, δεν της λέω τα δικά μου. Όλο κρύβεται πίσω το τούλι της κουνουπιέρας της. Ή παραμιλάει κάτω από το γεσεμί. Μα τι έπαθε χαϊδεμένη, η παραχαϊδεμένη του μπαμπά. Έλα, πάλι ζηλεύει. Φωκίζομαι. Σε κάθε γράμμα του, μη κόψει όσα τα μαλλιά της. Η όσα, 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 όσα. Σπύρο, καλό μου παιδί. Δεν μου κάνει καρδιά να σε στενοχωρήσω. Αλλά τα νέα δεν είναι καλά. Η κυρά Μίνα γυρεύει πλούτη και μεγαλεία. Η απάντηση της μάνας της. Ένα ξέρω όχι. Αιτία. Η φτώχεια μας. Σφίξε την καρδιά σου και μάζεψε την πίκρα σου. Όρσα! Φτά στο Βάσερμαν το είδες με σφραγίδες και βούλες και σου παρήγγειλε το μυθικό από οίκο των Παρισίων. Να το δώσεις σε άλλη! Μα το δώσεις σε άλλη! Είδε η τυχερή και δεν κλωτσάνε τέτοια τύχη. Πότε τα σχεδίασες όλα? Ερεύνησα πρώτα. Σκέφτηκα τα πάντα. Εκτός από ένα! Τι! Γιατί είπες τον χωρίς να με ρωτήσεις! Ξέρω τι κάνω. Αν έχω αισθήματα για άλλον! Έχεις. Τι είμαι για σένα? Χωράφι. Να με ξεπουλήσεις. Του Αγίου Σάβα. Είναι όλα κανονισμένα. Δεν θα ρεζιλευτούμε. Είσαι σκληρή. Πέτρα. Έλα, γόρι. Την έβλεπα από μακριά. Δίσταζε. Σκεφτόμουν πως θα αρνηθεί, λόγω... Σώπα. Εδώ. Εδώ, εδώ. Εδώ έπρεπε να μείνετε. Θα γίνει και αυτό. Τώρα, ό,τι θέλει Όρσα. Θα υπηρετώ όλη μέρη στην κυρά σου. Αλλά το βράδυ θα έρχομαι πίσω. Εδώ. Θέλω τον τοίχο μου. Δαχτύλου, λάβε θέση.
ήταν εδώ ο γιος μου να σε καμαρώσει. Δεν είναι όμως. Γιαγιά. Αχ, η θάλασσα. Άνδρος, 27 Δεκεμβρίου 1930. Καλύτερα που έλειπες, μπαμπά. Είχε σκεπάσει χιόνι το νησί και έμοιαζε αριστοκρατικό και σπάνιο. Σαν τις κάρτες που μας ταχυδρομούσες από τον παγωμένο Αρχάγγελο. Γιατί όταν εκείνος πέφτει σε ξένες αγκαλιές, ο πόνος θα είναι λιγότερος. Μη μ' αγγίξεις από